Ήρθε ο ITG. Έλα. Έρχομαι. Έλα, ήρθε. Ωραία. Ω, παλικάρι μου, καλώς όρισες. Γεια σας. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Χάρηκα. Κουράστηκες? Κουράστηκα, τι παραγγείλαν πάλι αυτοί. Με μοτοσυκλέτα ήρθες? Μοτοσακό. Α, είσαι full fit όμως βλέπω. Πάρα πολύ, περίμενε. Από τα τσακάλια εδώ έτσι να αυτό. Δώσε μπουρτουάρ στο παλικάρι. Έτοιμος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Να είσαι Γεια σου, καλά. γεια. Τα κάλια δεν θα μας πεις. Ένα. Και ένα δύο. Καλημέρα. Από Power Chips. Τα τσακαλιά. Πάρα πολύ ωραία. Ήρθαν οι εισαγωγές, παιδιά. Κανονίστε, ελάτε από εδώ να γίνει χαμός. Οκ. Έλα για χαρά. Γεια. Άσπρο δεν υπάρχει. Καλά. Καλημέρα. Έλα, καλημέρα. Πού τα έχεις αφήνει να πούμε. Χαμός Πού έχει τον- γίνει. Χαμός, κοίτα. 400 άλλου. Χαμός. Εντάξει, το δικό σου 350. Έχει τίποτα μέσα ή είναι άδεια. Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω ανοίξει. Έχουν στείλει και ειδικό τέτοιο. Για να δω. Κοφτάκι. Κοφτάκι. Για ITG το στείλω. Ναι, μόνο. Μπράβο, Δεν μπράβο. θα στείλω αυτό. ITG μόνο, κοίτα εδώ. Φύγαμε. Πάμε για unboxing. Πάμε, ξεκινήστε. Unboxing. Το έχεις ανοίξει. Όχι, φίλε, δεν είναι κλειστό. Ωραία, κάτσε να ανοίξω εγώ. ITG εισαγωγή, από ό,τι καταλάβατε. Θες να ανοίξει. Άνοιξε το να έχεις προβάδισμα. Ας το κάτω. Να σου πω, έχει αδικ... Και ανοίγεις Να μας και... φάξει όλοι, μαλάκα. Και ανοίγεις... Πώς να βγαίνει από μέσα. Λοιπόν, ποιο είναι πιο γρήγορο. Το δικό μου. Θερμοασπίδα. Πώς το λέει. Λεκολάρ. Λεκολάρ. Κάτσε Λεκολάρ. ρε, κρύβεις το πλάνο μου ρε φίλε. Α, συγγνώμη. Λεκολάρ. Πώς το βλέπεις Γιάννη. Σιλικόν. Σιλικόν. Χωράει. Silicon Valley. Τι είναι αυτό ρε φίλε που έδειξες. Ποιο. Για φέρε το κοπίδι. Με κοπίδι. Αυτό εδώ. Από πού ανοίγει αυτό. Δεν άνοιγε αυτό. Σκίζεις. Ξέρω. Γουρούνι, Γκουρού. Είναι το Λεκολάρ και το Λεγκουρού. Ήρθαν νωρίς τα Χριστούγεννα. Τατάν. Το οποίο να πούμε ότι έρχεται με βαρελάκι. Βαρέλ. Λεβαρέλ. Είναι, πέτα. Λεβαρέλ. Είναι το μοναδικό τουλάχιστον αυτή τη στιγμή στην αγορά που έρχεται έτσι. Για τα E20N. Ναι, με βαρέλι. Όλα τα άλλα είναι χύμα στο κύμα. Είναι σωστός. Και μέσα Α, τώρα, γάζα και σύρμα. Σωστά. ναι, τώρα βλέπουμε την, αυτή εδώ είναι η πλευρά του πάνω. Λοιπόν, το βαρελάκι αυτό έχει θερμική βαφή. Θερμική βαφή γιατί? Για να μην τραβάει τη ζέστη από τον κινητήρα. Τι? Ναι, εντάξει. Τι ρε μάνα. Έψαχνα να βρω τον τρόπο να το διατυπώσουμε. Αλλά δεν μου ήρθε κάτι. Αποθεί την θερμότητα. Την τραβάει, την τραβάει. Πάει η θερμότητα, αλλά δεν περνάει από μέσα. Ρε, Ναι, φίλε, κοίτα ρε φίλε, σου έχει δώσει θερμοασπίδα Ναι, και σου έχει δώσει και βαφή. χάλασε, ρε παιδιά. Χάλασε. Έκανε σημαδάκι. Και έχει και θερμική βαφή το συγκεκριμένο γιατί είναι αλουμίνιο. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό υλικό. Δεν υπάρχει άλλο φίλτρο με αυτή τη θερμική βαφή. Όχι. Και να έρχεται με βαρελάκι. Και δεν υπάρχει άλλο που να έχει βάλει την G στην Ελλάδα, οπότε είμαστε πάλι πρώτοι. Πάλι πρώτοι είμαστε. Πώς θα κάνει τα μάξι. Αυτερνίζεται. Θα κρυώσει τα μάξι πιστεύω. Ωραία. Ωραία, φύγαμε για εγκατάσταση. Αυταρνίζεται. Πάμε κάτω.
Αυτό είναι DTE. Κοίτα φιλοδουλειά εδώ. Και τυχήτευση. Ωραίο, Ό,τι παίρνεις, φίλε. Ό,τι πληρώνεις, παίρνεις. Είναι τίποτα. Ναι, μου λέω του λέω έλα. Ωραία. Αυτό που λέγαμε είναι αυτό. Ότι μέσα στο σπιράλ κάνει vortex. Ότι μέσα με και ο αέρας. Ναι, γιατί είναι όπως είναι έξω. Ενώ το Άλλο άλλο. δεν το θέλουμε αυτό. Δεν θέλουμε αυτό το σπιράλ μέσα. Οπότε το άλλο είναι Και γιατί λίγο. δεν κάνουν μόνο σπιράλ το, αν μου πεις δεν θα ήταν ελαστικό. Γίνεται, φίλε. Πήγαινε εδώ στους Mercedes. Απ' έξω Είναι απ' έτσι έξω σπιράλ και έτσι από και απ' μέσα μέσα. λίγο. Παρ' όλα αυτά είναι ελαστικό. Εννοείται. Πάρε το. Οπότε η ερώτηση παραμένει, γιατί δεν το κάνουν έτσι, μα. Στην ουσία εδώ πόσο 5 βίδες. Κάτσε, Μία, δύο, τρεις. Μία, Κοίτα εδώ. δύο, τρεις και δύο κλιπ. Συγκριτικά, μαλάκα, εξοικονομούμε και βάρος. Κοίτα πόσο είναι αυτό και κοίτα πόσο. Είναι όμως ζυγαριά. Τίποτα. Τώρα μαγάδι και αυτό θα τρέχει. Οπότε θεωρητικά κερδίζουμε και βάρος και χώρο. Τώρα βέβαια πάει τσάμπα το φίλτρο, να το δώσουμε στο φίλο μας τον Γιάννη εδώ πέρα. Ναι. BMC, πήρες φίλτρο. Πήρα Τάνα. ο Ντελιβεράς. Πήρα και φίλτρο. Για το BMX. Να σου πω. Έλα. Να τις κάστρα. Πούντι. Περίμενε, για εξήγησε μας τώρα. Ναι, τι. Είναι η Εδώ σκάστρα είναι. που λένε ανοιχτού τύπου, ας πούμε. Σωστά. Ανοιχτού τύπου τι κάνει. Είναι αυτό έξω. Τι εννοεί, σχήμα στον αέρα. Να, ή βάζεις εδώ ένα φιλτράκι. Κάτσε τι κάνουμε εκεί με έξω. Κάτσε να δούμε τι κάνει τσαβατσούφα. Τσαβατσούφα. Θα κάνει πολύ έτσι. Το Ναι, μαλάκα κάτσε να θα δούμε. σε Θα 450 άλογα και εσύ θα σε 2,40. Αν πάρει 6 άλογα. το τσακάλι. Έτσι πάει. Μπήκαμε. Να το. Τατάν. Ναι, πιο πίσω θέλει λίγο. Εκεί και μπήκε. Ωραία. Και αυτό είναι και καλά για προστασία από πάνω. Για από πάνω, για πάνω, στο στο τραπό. Μονώνει από εδώ. Μονώνει όλο αυτό για να μην τραβάει αέρα από Και μπροστά στο τραβέ. Για να μην κλέψει αέρα από εδώ. Για να κλείνει, ναι, Και μπράβο. καλά, για να πάρει μόνο από εδώ. Από εδώ τραβάει αέρα. Από εδώ είναι η μαμά στην ουσία εισαγωγή που ρίχνει αέρα στο φιλτροκούτι. Περνάει από οποίο εδώ, έρχεται από εδώ. βγαίνει από εδώ στο φιλτροκούτι. Πού το έχουμε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Anyway. Και τώρα αναρωτιόμασταν εμείς γιατί ο ITG δεν έβαλε κατευθείαν να τραβάει αέρα από εδώ που τραβάει και το μαμά. Και τραβάει από εδώ στην ουσία. Ότι ίσως μια θεωρία του είναι ότι τραβάει αέρα από εδώ κανονικά και από εδώ που είναι ευθεία το ψύχει τον αέρα που είναι εδώ μέσα που ήδη τραβάει. Αυτό τυλιγμένο είναι με τέτοιο. Έτσι είναι όλα τα σιλικόνες. Τυλιγμένα είναι. Δεν είδες πώς φτιάχνονται. Όχι. Φτιάχνουν το μεταλλικό σωλήνα. Αυτός που θέλει να φτιάξει. Α, κατάλαβα. Το έβαλε Πάνε τυλίγει μετά και το τυλίγουν τη βγάζει. σιλικόνη και τη βγάζουν. Δηλαδή θεωρητικά αν αλλάξουμε σκάστρα σε ένα μαμά πάντα αυτοκίνητο δεν έχει κάποιο Ναι, ιδιαίτερο ναι, νόημα ναι. παρά μόνο αλλάζει ο ήχος. Μόνο αν την κάνεις ανοιχτού τύπου. Ναι, αν την κάνεις ανοιχτού, αλλάξει. Αν παραμείνει κλειστό όπως είναι η δικιά μας η Τίποτα, μαμά, μηδέν. δεν αλλάζει τίποτα σε ήχο. Απλά ποιότητα. Απλά αλλάζει η ποιότητα κατασκευής της κάστρας που, οκ, θεωρητικά θα είναι καλύτερη. Είτε το διάφραγμα μέσα θα είναι πιο ανθεκτικό, Στην ουσία η διαφορά η μόνη είναι στον ήχο. αν είναι ανοιχτού τύπου. Αν είναι στον ήχο. Κάτσε, ανοιχτού τύπου, άμα κάνουμε τη μαμά τη δικιά μας, θα έχει διαφορά με μια άλλη ανοιχτού τύπου σκάστρα σε ήχο. Λες να έχει. Μπορεί να έχει. Λόγω ποιότητας, υλικών Όχι κλπ. λόγω ποιότητας, γιατί μπορεί η άλλη να έχει ένα φιλτράκι στην εξοδότηση, ένα βεντούρι Ναι, και να κάνει και να κανένα. αλλάξει τον ήχο. Οκ. Που θεωρητικά θα έχει ένα στο πλασάρι πάρτι πλήρωσε τι τόσο. Είναι μάρκα. Δεν θα έχει, δεν θα είναι σαν το μαμά. Ανάλογα, άμα είναι κινέζικη μάρκα δεν θα έχει. Στην ουσία τη κάστρα θα την αλλάξει όταν είσαι πολλά άλογα. Και Εκτός μόνο και άμα μόνο βάλεις για ανοιχτού θέμα- τύπου. Ναι, για θέμα ανθεκτικότητας. Ναι. Α, εκτός, Κατά τα αν, άλλα δεν δίνει, δεν εκτός κερδίζεις. το μαμά αν βάλεις ανοιχτού τύπου και αλλάξει ο ήχος. Δηλαδή μόνο για ήχο κυριολεκτικά. Και όχι πολύ μεγάλες διαφορές.
όχι πολύ μεγάλες διαφορές ανοιχτού τύπου δικιά μας με ανοιχτού τύπου. Ναι, όχι κλειστού με εμπορίου. ανοιχτού. Κλειστού με ανοιχτού καμία Κλειστού με σχέση. ανοιχτού έχει διαφορά. Ανοιχτού τύπου μαμά με ανοιχτού τύπου εμπορίου. Ή μόνο στον ήχο και αυτό πιθανώς όχι ελάχιστες μεγάλη διαφορά. διαφορές. Ναι. Οπότε οκ. Παιδιά, όποιος πιστεύει κάτι άλλο μπορεί ελεύθερα να μαζέψει στα σχόλια ό,τι θέλει. Πότε, Άμα ρε. αγοράσει από σένα ITG, κάνεις τις εγκαταστάσεις. Και αν τις Κάνε. κάνεις, τις χρεώνεις. Όχι, έτσι κάνω. Ωραία, άρα στην ουσία, παιδιά, άμα κάποιο θέλει να αγοράσει μια εισαγωγή Ναι. από τον Δημήτρη, ITG. ITG, την κατάσταση την κάνει δωρεάν. Σωστός? Σωστός. Αν θέλετε, έτσι μπορείτε να την κάνετε και μόνοι σας. Ναι, Σωστό. μπορεί να την Αλλά κάνετε. εκεί είστε. Ή που αν φωνάζω εσάς να την κάνετε τώρα για μένα. Ναι, Σωστό. μπορεί να την κάνουμε και εμείς τώρα, έχουμε γίνει expert. Σωστό. Για βάλτε μια μπροστά. Για βάλε μπροστά λίγο. Για βάλε. Έτσι, το άναμα νομίζω τίποτα. Για τράβατε μια κούφια δύο. Τι είναι να κάνω μια κουφιά. Ναι. Πάμε κούφια αυτή. Τι. Δώσ' του ρε παιδί μου. Για πάμε. Ωπα ρε μα. Από εδώ. Μάλιστα. Για πάτα. Αφού είναι και το black look της κάστας. Για κούμπωσε τις κάστας να ακούσουμε διαφορά. Εσύ γιατί σου σκάει αέρα στα μαλλιά. Μαλάκα τι πετάει. Βάλε. Τώρα περίμενε. Ακούγεται το μαρέλι. Πιο πολύ ακούγεται από εδώ. Ναι, κάνει αντίλαλο. Δεν βλέπω τι κάνετε όμως. Μαλάκα. Κάνει αντίλαλο μέσα στο κουτί και ακούγεται πιο δυνατά. Αυτό που δεν βάλεις έξω. Πιάστο, πιάστο. Έλα μου αρέσει μια κούμπα να πει. Ναι, Εντάξει, το κρύο έτσι, 50 βαθμούς και 40 λάδια. Μαλάκα. Άρεστο, άρεστο μαλάκα. Περίμενε. Οπότε τώρα μιλάς για το βαρελάκι στην ουσία τι κάνει τη δουλειά αυτή. Αν ήταν χύμα αυτό, Δεν το κάνει τόσο. Τώρα ήρθε η ώρα της αλήθειας. Πόσο άλογο θα πάρει. Και πάμε να δούμε τι έχει πάρει τώρα αυτή τη να σου πω, είσαι στιγμή. μοναδικός αντιπρόσωπος. Ναι. Όποιος εν τέλει θελήσει να προμηθευτεί ITG, Μόνο από βάρος. Μόνο από εμάς, ναι. Μόνο από εμάς. θέλετε δεν θέλετε, Εγώ θα Δημήτρη θα έρθετε. πάρετε. Εγώ θα έρθετε. Λοιπόν, τα αποτελέσματα είναι καλά εδώ πέρα. Εντάξει, κάτι έκανε για εισαγωγή. Κάτσε να μιλήσουν οι δίκοι. Εγώ. Όχι εγώ. Το διταμό του μιλάει. Λοιπόν, πες μας τι βλέπουμε τώρα εκεί πέρα. Να σας κάνουμε ένα recap που είχαμε μείνει. Στα 38 κιλά. Πες. Είχαμε μείνει στα 2.34 και 5 από GPF. Πρόγραμμα GPF, GPF και συν λοιπά, DTE. Ναι. Εσύ και- pedal box. Ναι, Λέμε. οκ. Και τώρα, όπως καταλάβατε, βάλαμε εισαγωγή ITG όπως είπαμε. Και οι διαφορές είναι Οπότε τώρα έχουμε Ακούμε. GPF, DTE, ITG εισαγωγή. Και pedal box. και πεντάλτος. Και πέρα εδώ. 2.34 μισό στο προηγούμενο setup που ήδη έχετε δει θεωρητικά στο προηγούμενο βίντεο με 38,1. Αν δεν έχετε δει να μπείτε να δείτε. Να δείτε. Και 2.45 και 1 με 39 και 1. Άρα μιλάμε για απόλυτη τιμή 1 κιλό. Στις ολόιδιες το φες, Ναι, ναι, το δεν 4.500 με και λέει πιο down δεν γίνεται. Και στην υποδυναμία. Ναι, λίγο. 2.45 στις 6.300 και 2.34 μισό στις 6.260. Κάτσε, δηλαδή έδωσε 11 άλογα. Λιγότερο. 10,6. 10,6. Έχει κρατήσει τις καμπύλες. Ναι. Εδώ πάλι υπάρχει ένα πρόβλημα. Είναι μια κυλίτσα εδώ γενικότερα τα μάξι. Άρα εδώ. Στυροπή κάπου στις ψηλές του Ναι, να δεις. και εδώ κάνει κοιλιά πάλι. Κάτω, κάτω, πιο χαμηλά. Πού μικραίνει εδώ, πολύ διαφορά, εδώ. πιο Ναι, πίσω, οκ, πιο εντάξει. Okay. Λοιπόν, εδώ θα μπορούσε να πάει πιο πάνω η ATG. Ναι. Ενώ έκλεισε. Αυτό ITG είναι πρόβλημα της ITG. Του setup είναι το πρόβλημα. Δεν πάμε να μπλέξουμε. Επειδή είπες ποιος και θέλει. καλά η ITG, ναι. Ναι, θα μπορούσε να πάει Παρ' πιο όλα αυτά έχει πάρει, ίσια. οκ. Λοιπόν, άρα ενώ Γενικά βλέπουμε εδώ. αυτή η καμπύλη υπάρχει πάντα. Σε όλα, θυμάμαι που έχουμε κάνει τις Έτσι είναι, πραγματοποιήσεις. έτσι είναι. Πέφτει, Έτσι είναι. κάνει ένα πικ στο τέλος. Πρόσεξε, εάν πεις ότι
Εδώ πέφτει πολύ πιο έντονα. Γιατί έχει Ναι, ναι, σηκωθεί, αυτό σου λέω. έχει σηκωθεί πιο ψηλά Στην εδώ. κόκκινη είναι πιο έντονο. Γενικά δεν δείχνει πολύ όμορφη καμπύλη το αμάξι. Θα πρέπει να είναι πιο γραμμικό, δεν πρέπει να έχει αυτή εδώ την κοιλιά. Απλά Δεν γενικά θα πρέπει να θυμάμαι έχει ότι αυτή. υπήρχε από το μαμά. Υπάρχει, ναι. Και υπήρχαν και μεγαλύτερες καμπύλες και έχουν σβηστεί. Δεν ξέρουμε τώρα, μπορεί να είναι και μοτερικό το θέμα. Μπορεί εκεί να χωλαίνει. Η ITG πόσο δίνει? 5. Γιατί έτσι ανακοινώνει 5. 5 στο μαμά. Σε μαμά, Στο μάλιστα. μαμά αυτοκίνητο. Εμείς πήραμε 11. Εμείς πήραμε 11 με GPF και το DT. Σωστά. Άρα δεν πάει να πει ότι πήραμε 11 από την εισαγωγή. Ναι. Δούλεψε συνολικά. Και από πού πήραμε? Γιατί Εισαγωγή αποκλείεται. δεν βάλαμε. Ναι, γιατί αποκλείεται να βάλει GPF και να μην πάρει 6 και να πάρει 4 χωρί πρόγραμμα. Ναι. Ναι. Δούλεψε Ναι. συνολικά το Ναι. setup. Ναι, και καλά θα μπορούσε να πάρει 4 άλογα το GPF χωρίς πρόγραμμα και με το GPF τώρα μας έδωσε 6. Με το DT, το Με το GPF DT, μας Με έδωσε 6. όλο μαζί, ναι. μαζί. Ναι. Και τώρα η εισαγωγή μπορεί να μας έδινε 5 μαμά που Σωστά. εγγυάται η ITG. Να μα έδινε χωρί GPF 7, Χωρίς 8, πρόγραμμα, 9. χωρίς, ναι. Ναι, δεν βγάζει άκρη. Και Να το τώρα πάρουμε όλο ως setup, μαζί. να το πάρουμε Ναι. σε setup, Η παιδιά. ITG σαν μαμά σου δίνει 5. Σου δίνει 5. Ωραία. Μέσο Εμείς όρο πήραμε σου τα λέει. διπλά περίπου. Τα διπλά Εμείς με πήραμε τα- GPF ναι. και DT. Που εσύ πιστεύεις Ναι. δηλαδή ότι έδωσαν και αυτά από λίγο. Εννοείται. Το λιθαράκι του. Ναι. Μπορεί ο συνδυασμό να δούλεψε καλύτερα. Αυτός. Τώρα πρέπει να βγάλει κανονικά το GPF Να βγάλεις μετρήσει. το πρόγραμμα. και βγάλεις να το βγάλει Firefox, να βγάλεις όλα. όλα, να μετρήσει και τη μετρήσεις ένα-ένα εισαγωγή. Και θεωρητικά να- σου δώσει 5. Θα σου δώσω 5 και θα πούμε μπράβο ITG. Ναι. Και μετά θα βάλει. Τώρα λέμε super ITG. Και μετά θα βάλει GPF σκέτο και θα πάρει αντί για 6, 4 ή 3 ή 2. Ναι, δεν Και ξέρω. θα πει, μπα, δεν μ' αρέσει. Αλλά με το που θα βάλει το πρόγραμμα με το GPF θα πάρει 25, ενώ σκέτο θα παίρνει 20. Άρα πήρε 5. Άρα θέλει είναι ο συνδυασμό. Δεν βγαίνει άκρη. συνδυασμός. Δεν βγαίνει άκρη. Άρα συνδυαστικά έχουμε πάρει 10,6 μαζί με την εισαγωγή. Συνολικά νομίζω έχουμε πάρει 210 δεν είναι το αμάξι σας. 209, ναι. 210. Άρα έχουμε πάρει 35. 35. Άστα όλα τα άλλα. 35 Ναι, θα και λες. μισθό. 35 δεν θα λες 5 και 5-10 και 5-15. Ναι, θα λες Ίσον. Το Γιατί, συνολικό όποιος με ρωτήσει, εγώ θα πω 2,45. ναι, αλλά δεν λες 5 και 5-10 και 5-20 Όχι, ρε παιδί, και δεν αυτό, βγαίνει. αυτό το λέω μόνο στο βίντεο Ναι. που και πάλι δεν είναι απόλυτο. Δεν είναι, παίζουν. Τώρα εμεί παίρνουμε τι απόλυτε τιμέ, αλλά δεν είναι απόλυτο όπως η εισαγωγή. Ήταν Άρα να 5 μας και δώσει 5-10 5. τρεις 5-20. Αυτό βγαίνει. Ναι. Χάνει με την πλοπαίδεια και τα λοιπά. Εντάξει, οκ, δεν εντάξει. κάναμε καλή προπαίδεια Εντάξει. στο δημοτικό. Δεν γίνεται να κάνουμε τώρα. Μεγαλώσαμε. Anyway, Anyway, δουλεύει. όποιος βγαίνει και μας ρωτάει, είμαστε 2,45, οι ποντικοί κομμένοι. Τσαφτσούφ Δουλεύει και έχει πάρει και ο λόγος. Τσαφτσούφ παίρνει. Μπράβο. Όλοι οι Θα το ποντικοί δείξουμε. πήγανε Μπράβο. στην Από θόρυβο Γαλλία. έχει γίνει χαμός. Ε, Από για την τουρμπίνα όλα τα ακούς. Τοποθέτηση εύκολη. 10 λεπτά. Τίποτα, μόνο λίγο άντε να πούμε 10 5 λεπτά αν εξαιρέσει τα το 40 λεπτά του πίσω. σφιχτήρα. Ναι. Ναι, αν Είχε λύσετε- κάτσει ανάποδα στο Αν σφιχτήρα. λύσετε, παιδιά, το σφιχτήρα, αφαιρέστε τον από το σύνολο του χρόνου και μετά θα κάνετε 5 λεπτά. 5 λεπτά έχει. Ο σφιχτήρας άγνωστο πόσο θέλει. Σφιχτήρας ήταν, Ναι, ήταν ασφιχτήρα- σφίχτης. είναι σφιχτήρας περίεργος. Έκανε λίγο ώρα. Λοιπόν, εύκολη τοποθέτηση. Δεν έχουμε κάποια άλλη πορεία. Εντάξει, λύσαμε και μια-δυο που δεν ήταν κάτι, ήταν για μας εκτός βίντεο. Παρ' όλα αυτά, όποιος θέλει μπορεί να γράψει στη σχόλια από κάτω κάποια ερώτηση. Άμα ξέρουμε να την Να απαντήσουμε, την να την απαντήσουμε απαντήσουμε. σε επόμενο Αλλιώς, βίντεο. ναι, Αλλιώς Μένουμε, ό,τι απορίες έχετε γράψτε μας στα σχόλια. Έρχονται και άλλα setup. και εδώ είμαστε. Τα λέμε. Γεια σας. Πάμε να ακούσουμε και το θόρυβο. Να ακούσουμε πώς κάνει τώρα η εισαγωγή. το τσακάλι. Α, η εισαγωγή. Βάλε ζώνη. Φανταζόνη. Έτσι το κάνει, κάνει το GPF. Όπα. Τι κάνει, και λαϊδάει. Κάνει και η όπισθεν, ναι. Κάτι κάνει, γιόπιστε. Δεν το συνιστώ βέβαια. Φύγαμε. Μας κάνετε τσακάλια ρε!
έχουμε κανένα σκηνή κάτι. Όχι, με τελειές πιο όριο, πιο σάφιο. Με μπάτικο φάρκεσαι. Αυτά δεν είναι έτσι, αυτό είναι. Behind the scenes. Εντάξει, δεν φεύγει. Για κάνε ορθοπεταλιά μπορείς. Μπαίνει και σε αυτό πρόγραμμα και φίλτρο. Ορθοπεταλιά, τι είναι αυτό. Αϊ, τι τσιπούρι. Αλλά εντάξει. Ορθοπεταλιά μπορείς να κάνεις. Ναι, ρε. Μετά θα σε θέλουμε σε κάθε Εντάξει, βίντεο. εντάξει. Θα βάλουμε και ένα που κάνει να πούμε ότι έρχεται εξάτμιση, μαλάκα. Δεν του βάλεις θέμα ρε. Στην γη. Θα το δούμε, θα το δούμε.